Ή όπως λέει ο Τσίπρας, καθαρός ουρανός, αστραπές δεν φοβάται. Δεν υπάρχει. Είπε ο Τσίπρας στην Πάτρα, ακούστε να δείτε, εμένα το ποινικό μου μητρό είναι λευκό. Αυτό είπε και το πολιτικό. Το ποινικό του μητρό είναι λευκό τώρα. Όταν θα αλλάξει η πλειοψηφία στη Βουλή και θα εξετάσουμε παραδείγματος χάρη την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών ή όταν θα εξετάσουμε τι έκανε μόνος του στους Ρότσιλντ στο Παρίσι πριβέ, τότε θα δούμε αν θα μείνει λευκό το ποινικό λοιπόν, του μητρό. Μην βιάζει τον κύριο Τσίπρας, το κάθε πράγμα με τη σειρά του. Αλλά να ξέρει ο κύριος Τσίπρας, ακούστε. Κύριος Τσίπρας που οργάνωσε όλη αυτή τη σκευωρία ο ίδιος, και αν θέλετε να σα εξηγήσω γιατί το πιστεύω, μπορώ πολύ να σα. Έχετε στοιχεία για αυτό που λέτε. Βεβαίως. Έχω όπως μου το είπαν στην εξεταστική βάσιμες υπόνοιες. Προσέξτε. Τον περασμένο Φεβρουάριο στη Βουλή έκανε μια ομιλία ο κ. Τσίπρας. Αν πάτε την ομιλία στη Βουλή του κ. Τσίπρα, εμείς δεν έχουμε πάει στην Δημοκρατία, θα δείξουμε στην πραγματική. Και βάλετε δίπλα τις καταθέσεις των μαρτύρων, είναι μοταμό. Αυτά που ο Τσίπρας στη Βουλή το Φεβρουάριο του 17 για τις χώρες αναφοράς και τις φυλακίες που είναι όλα λάθος, τα λένε μέσα στις καταθέσεις τους. Τα έχουν πάρει μετά όταν το έχουν ταιριάξει για να βγαίνει ο Τσίπρας αξιόπιστος. Άρα εδώ, έλα. Επειδή αποφάσισε ο ΣΥΡΙΖΑ να ανοίξει το κομμάτι φάρμακα. Ναι, εσύ θα το συνεχίσετε. Θα τους λιώσω. Γιώργο, αυτιά θα τους λιώσω. Το ξέρεις ότι είμαι ο υπουργός που κατέβασε τον Νοέμβριο του 2013. Έχω πάρει ποτέ 2 εκατομμύρια από την Οβάρτης, γιατί γελοί που είναι. Γιατί εγώ ευτυχώς ο Θεός αγαπάει τον κλέφτη, αλλά αγαπάει και τον οικοκύρη. Γιατί έχω κρατήσει στο αρχείο με τις πληρωμές του ΟΠΗ. Το δείξατε στην κυρία Κοσιόνη προχθές. Ναι, θα τα δείξω στην πρακτική και θα κλαίνε οι ΣΥΡΙΖΕΙ. Θα πέσουν κατά καθίσματα. Διότι τώρα η Νοβάρτης έχει πληρωθεί καλύτερα από ό,τι που τον ημερώνει μου. Θα πω το εξής. Αν εγώ πήρα 2 εκατομμύρια, ο Ξανθός και ο Πολάς έχουν πάρει 10. Ακούστε όμως. Είναι βαρύ αυτό που λέτε. Δεν λέω ότι έχουν πάρει. Ούτε εγώ έχω πάρει, ούτε αυτοί έχουν πάρει.